Εμείς θα ταξιδέψουμε τώρα μεταφορικά βεβαίως μέχρι την Θεσσαλία, σε μια πολύ πολύ γειτονική βεβαίως στον Βόλο και σε έναν εκλεκτό άνθρωπο του ποδοσφαίρου που μας περιμένει εκεί υπομονετικά. Πέρασε και από την τεχνική ηγεσία του Βόλου, αλλά βεβαίως το όνομά του έχει συνδεθεί με την Λάρισα και με τη Λάρισα του πρωταθλήματος του 88 που σαν ποδοσφαιριστής ήταν αρχηγός της και είναι χαρά μας να μιλάμε με τον κύριο Σάκη Τσιόλη. Coach, καλησπέρα από το Ηράκλειο και την Crete TV. Καλησπέρα, καλησπέρα σε εσάς, τους ακροατές και καλή χρονιά να έχουμε και γρήγορα να ξεπεράσουμε όλη αυτή την ταλαιπωρία που έχουμε με την πανδημία που μας ταλαιπωρεί. Έτσι, πάνω απ' όλα αυτό, αφού μας επιτρέψετε να σας πούμε και δημόσια ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτά που έχετε προσφέρει στο ελληνικό ποδόσφαιρο και δει στο επαρχιακό ποδόσφαιρο, μιας και μιλάμε από την Crete TV, θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε αρχικά για αυτή την διπλή αναμέτρηση στο κύπελλο Ελλάδος του Βόλου με τον Όφη. Οπωσδήποτε είναι δύο ομάδες επαρχιακές και οι δύο που έχουν δείξει πως έχουν δυνατότητες. Ανεξάρτητα από το γεγονός ότι ο Όφης στο πρωτάθλημα πέτυχε ένα μεγάλο σκορ μέσα στο Πανθεσσαλικό, είναι δύο παιχνίδια που αναμένονται αφύρωπα. Ναι, αυτό που σίγουρα περιμένουμε να δούμε είναι ότι καλό ποδόσφαιρο και από τις δύο ομάδες. Είναι και οι δύο ομάδες που τους ενδιαφέρει πολύ η επιθετική τους ανάπτυξη. Έχουν καλό passing game και οι δύο ομάδες. Αν μη τι άλλο, θα δούμε επιθετικό ποδόσφαιρο. Και νομίζω ότι λόγω του ότι δεν έχει και πολύ μεγάλη σκοπιμότητα, όπως είναι και το πρωτάθλημα που οι βαθμοί παίζουν σημαντικό ρόλο στις ομάδες, νομίζω ότι θα είναι και ένα ελεύθερο παιχνίδι και ενδεχομένως θα δούμε και αρκετά γκολ. Και αν πάρουμε βέβαια σαν παράδειγμα το πρώτο παιχνίδι που έγινε στο Βόλο, που παρά το 4-1 βέβαια το Όφη, ο Βόλος ήταν αρκετά επιθετικός. Αυτό το παιχνίδι έχασε αρκετά καλές ευκαιρίες. Ευελπιστώ να δούμε ένα παιχνίδι λοιπόν πολύ καλό, θεαματικό, επιθετικό και με αρκετά γκολ. Coach, θεωρείτε ότι η ομάδα του Βόλου χάνει πολύ από τη δύναμή της χωρίς τον Ουάρντα? Είναι ένα ερώτημα που το έχουν πολλοί αυτό βεβαίως τώρα. Κοίταξε, έτσι κι αλλιώς αυτή η ομάδα μέχρι το. Γιατί ο Ουάρντα ήρθε την τελευταία εβδομάδα που ξεκίνησε το πρωτάθλημα. Ο Βόλος είχε ετοιμάσει μια ομάδα εκτός του Ουάρντα. Τώρα βέβαια ήρθαν κάποιες ανακατατάξεις, δεν μπόρεσε να φτιάξει την ομάδα που ήθελε μετά τον Ουάρντα, δεν είχε το χρόνο. Νομίζω όμως ότι σιγά σιγά προσαρμόζονται και ενδεχομένως θα ξαναγυρίσουν πάλι στο πλάνο που είχε η ομάδα πριν. Γιατί ξέρεις, με τον ερχομό του Ουάρντα, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να έχει φύγει και ο Γιέτρετσινγκ από το Βόλο. Οπότε τώρα φεύγοντας και ο Ουάρντα, υπάρχει μια θέση κενή εκεί που δεν ξέρω, πιθανόν οι άνθρωποι εκεί να μεριμνήσουν και να ενισχύσουν την ομάδα. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι ναι, είναι μεν απώλεια ο Ουάρντα, αλλά ο Βόλος έχει ποιοτικούς παίκτες, ειδικά κεντροεπιθετικούς, για να μπορέσει να καλύψει το κενό του. Υπάρχει φαβορί σε αυτό το ζευγάρι, θεωρείτε? Όχι, νομίζω ότι είναι πολύ ανοιχτό το παιχνίδι. Εξάλλου και όπως είδα και από τις. Παράδειγμα, υπάρχει μια πολύ μεγάλη ευκαιρία στο Βόλο να ξαναγυρίσει ένας πολύ μεγάλος παίκτης που εγώ τον εκτιμάω ιδιαίτερα, είναι ο Τσιλιανίδης. Θέλω να πιστεύω ότι θα το δει ο χρόνος να παίξει. Όπως και ο Βόλος θα βάλει και παιδιά, αλλά που δεν έχουν πολύ χρόνο. Νομίζω ότι περισσότερο τους ενδιαφέρει να βάλουν και κάποια παιδιά να ετοιμαστούν για το πρωτάθλημα. Αλλά σίγουρα όμως θα έχει αρκετά ενδιαφέρον, γιατί παίζοντας μόνο οι ομάδες της Super League στο κύπελο, με ένα πέρασμα που κάνεις, μπαίνεις μάνι-μάνι στους 8. Ακριβώς. Coach, για τον Όφη γενικότερα την άποψή σας, από τους ανθρώπους του ποδοσφαίρου τουλάχιστον, αυτούς που έχουν παίξει ποδόσφαιρο, ακούμε μόνο θετικά σχόλια τα τελευταία δύο χρόνια για την νοοτροπία, τη φιλοσοφία. Άλλωστε, άνθρωποι από τη δική σας γενιά έχουν τον Όφη στα χέρια τους ουσιαστικά. Τι να πω, εγώ θα πω την ευλογία που αυτός ο άνθρωπος ήρθε και εμπιστεύτηκε την ομάδα σε ποδοσφαιρο ανθρώπους, σε πολύ έντιμους και καθαρά παιδιά που οργανώσαν την ομάδα έτσι όπως έπρεπε να είναι. Ανεξάρτητα από τώρα έρθαν 2-3 άσχημα αποτελέσματα. Νομίζω ότι ο Έφη δουλεύει πάνω στα πρότυπα που πρέπει να είναι το σύγχρονο ποδόσφαιρο. Τα παιδιά που είναι όλοι καταρτισμένοι, όσοι είναι εκεί πέρα, και τους εκτιμώ και ιδιαίτερα. Και γι' αυτό λέω με την ευκαιρία και σαν ποδοσφαιράνθρωπος ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτόν τον άνθρωπο, τον ιδιοκτήτη που ήρθε και επένδυσε σε αυτή την ομάδα. Δουλεύει με αυτή τη φιλοσοφία. Και νομίζω ότι ο Όφη, αν είχε και τον κόσμο του που όλοι ξέρουμε τι σημαίνει να υπάρχουν οι φίλαθλοι του Όφη στο γήπεδο, σίγουρα θα έχει πολύ καλύτερη πορεία. Παρ' όλα αυτά όμως, νομίζω ότι είναι μέσα ακόμα στη διεκδίκηση της έκτης θέσης για να μπορέσει να μπει στα play-off, γιατί πραγματικά άφησε πέρυσι το στίγμα του, πήγε στην Ευρώπη. Θα ήταν καλό για τον Όφη να συνεχίζει για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά να συμμετέχει μέσα στα play-offs για να διεκδικήσει την έξοδό του στην Ευρώπη. Mm-hmm. Θεωρητικά μπορεί να το ξανακάνει, να ξαναέχει μια έξοδο, πιστεύετε, στα ευρωπαϊκά σαλόνια, είτε φέτος είτε τα επόμενα χρόνια? Ναι, το πιστεύω, αλλά ανεξάρτητα από αυτό που περισσότερο μου αρέσει είναι η ηρεμία, η ψυχραιμία.
και όλη αυτή η εμπειρία που έχουν αυτοί οι άνθρωποι, ότι ώστε σε ένα-δύο άσχημα αποτελέσματα δεν πανικοβάλλονται, δεν παίρνουν αποφάσεις εν θερμό και κάνουν και ακολουθούν το πλάνο τους. Μ' αρέσει, εμένα μου αρέσει και η επιθετική τους ανάπτυξη με τον τρόπο που αναπτύσσεται ο Όφη. Τώρα, βέβαια, σε κάποια παιχνίδια η σκοπιμότητα ή αν θέλει η ανασταλτική λειτουργία που θα μπορούσε να είναι κάπως διαφορετική, εντάξει, αυτά τα παιδιά θα το επισημάνουν, θα το δουν και στην πορεία θα το καλύψουν και αυτό που φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή είναι η Αχίλλειος Πέρνα το Όφη. Coach, υπάρχει μια παράδοση. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια περιμένουμε τον επόμενο κρίκο που θα μπει στην αλυσίδα, με πολλούς Λαρισαίους να έχουν παίξει και να έχουν διακριθεί στον Όφη, σε κριτικές ομάδες γενικότερα. Δηλαδή, μπορώ να θυμηθώ πρόχειρα Κότσιο, Αδάμο, Κουτσιανικούλη, παλιότερα, αν δεν κάνω λάθος, τον Σελιώνη. Είναι αρκετοί οι ποδοσφαιριστές που έχουν παίξει από τον Κάμπο στην Κρήτη και στον Όφη κυρίως. Ναι, κοίταξε, από τη δεκαετία του 80, από το 81 μέχρι το 90, περίπου 8-9 χρόνια που έπαιξα και εγώ στη Λάρισα, ο μεγάλος αντίπαλός μας, η επαρχιακή ομάδα, πέρα από τις τρεις μεγάλες, τέσσερις μεγάλες, ήταν Όφη. Με τον Όφη παλεύαμε όλη αυτή τη δεκαετία του 80 και έχει δημιουργηθεί μεταξύ μας με μεγάλη εκτίμηση και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Εγώ θυμάμαι κάθε φορά που ερχόμαστε να παίξουμε στο Ηράκλειο, πόσο πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, πόσο συζητευόταν ο κόσμος και γέμιζε το γήπεδο με πολύ πάθος, όπως το ίδιο γινόταν και όταν παίζαμε στο Αλκαζάρ. Mm-hmm. Και κάτι τελευταίο, λείπει και το γεμάτο Αλκαζάρ από την ΑΕΛ. Η Λάρισα δεν είναι σε καλά μονοπάτια. Κρίνουμε πάντα αγωνιστικά και βαθμολογικά και το λέμε αυτό. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει ένας αναβρασμός στους φιλάθλους στην πόλη. Δεν ξέρω ποια εκτίμηση μπορεί να γίνει για τη συνέχεια του πρωταθλήματος αναφορικά με την ΑΕΛ. Εντάξει, νομίζω ότι οι ευθύνοντες που είναι εκεί πρέπει να καθίσουν κάτω, να το δουν το θέμα πώς είναι και να επισπεύσουν να διορθώσουν κάποια πράγματα γρήγορα. Γρήγορα, γιατί το λέω αυτό, γιατί 9 αγωνιστικές, αν δεν κάνω λάθος ακόμα, έχει το πρωτάθλημα για να μπει στα play-out ή στα play-off. Και νομίζω ότι η Λάρισα πρέπει να επισπεύσει, να μαζέψει βαθμούς, ώστε να έχει μια περισσότερη έτσι, σιγουριά όταν θα πάει για να παίξουν τα μπαράζ. Αυτή τη στιγμή όμως αγωνιστικά δείχνει ότι έχει θέματα και προβλήματα. Θέλω να πιστεύω ότι όλοι αυτοί που είναι κοντά στην ομάδα θα μπορέσουν να τα επισημάνουν και να μπορέσουν από την Κυριακή ακόμα να ξεκινήσουν για να μπορέσουν να πάρουν αποτελέσματα και να διορθώσουν και να βελτιώσουν τη θέση τους. Γιατί πραγματικά η ιστορία της Λάρισας δεν είναι για να έρθει, γιατί αναφέρθηκες πριν από το 88, βεβαίως ήμουν στην ομάδα του που πήραμε το πρωτάθλημα κτλ. Αλλά ξέρεις, ήμουν και το 16-17 που πήραμε και το πρωτάθλημα από τη Β' Εθνική στην Άρφα, ήμουν εγώ coach. Ευτύχησα να έχω την τύχη, μάλλον και σαν ποδοσφαιριστής λοιπόν και σαν προπονητής, να ανέβουμε στη Super League και δεν ανέβηκε η Λάρισα για να είναι μέσα στις ομάδες αυτές που να κινδυνεύει να πέσει. Όπως και ο Όφη, η Λάρισα είναι μια ομάδα η οποία θα πρέπει να διεκδικεί ευρωπαϊκό εισιτήριο. Αυτό το αρμόζει στην ιστορία, στη φανέλα και στον κόσμο. Ελπίζω και το εύχομαι να έρθει γρήγορα αυτή η στιγμή, να φύγει από τις τελευταίες θέσεις και από το καλοκαίρι να ετοιμάσει μια ομάδα αντάξια της ιστορίας της. Mm-hmm. Και να κλείσω με ένα όνομα για να πάω και στο επόμενό μου θέμα, coach. Μου επιτρέψετε να σας ρωτήσω μια σύντομη άποψή σας για τον Γιώργο τον Γιακουμάκη, ο οποίος κάνει πράγματα και δάματα στο εξωτερικό και περιμένουμε τα ίδια και στην εθνική ομάδα πλέον. Λοιπόν, όσον αφορά για τον Γιακουμάκη, το 17-18 είχα έρθει σε πολύ κοντά στη συμφωνία με την ΑΕΚ και είχαμε μιλήσει και είχαμε αναφερθεί τότε και με τον ιδιοκτήτη. Είχα αναφερθεί για όσον αφορά με τον Γιακουμάκη. Και εδώ συμπίπτει να κάνω πολύ παρέα και με τον Θωμά τον Μαύρο, τον μεγαλύτερο σκόρερ της Ελλάδος, στην ιστορία της Ελλάδος. Και συζητάγαμε πολλές φορές. Εγώ είχα εκφραστεί ότι αν αφήσουν τον παίκτη να παίξει μέσα στην ομάδα της ΑΕΚ, μιλάω για το περσινό και το προπέρσινο πρωτάθλημα, να τον δώσουν την ευκαιρία να δέσει με τους παίκτες, να μάθει ο ένας τον άλλον, η ΑΕΚ θα μπορούσε να έχει κερδίσει ένα σεντρεφόρ για 3-4 χρόνια που πραγματικά θα τον απολάμβανες. Το χαίρομαι, εύχομαι να είναι γερό το παιδί. Και πιστεύω ότι πολύ γρήγορα θα κάνει και πολύ ακόμα περισσότερα πράγματα. Και περιμένουμε και στην εθνική πολλά από αυτόν. Εννοείται και το χρειαζόμαστε οπωσδήποτε. Χρειαζόμαστε ένα κεντρικό σεντρεφόρ με τα χαρακτηριστικά, έχει σύγχρονα χαρακτηριστικά που θέλει σήμερα η Ευρώπη ο Γιακουμάκης. Κόουτς, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Να ευχηθούμε καλό βράδυ στη Λάρισα από το Ηράκλειο. Να είστε καλά. Καλό βράδυ και εύχομαι τα καλύτερα στην ομάδα.